είναι η ιστορία ενός νεαρού μαθητευόμενου παπουτσί που ονομάζεται Λάπιτς. Η ζωή είναι πολύ δύσκολη για το μικρό Λάπιτς. Δεν είχε μητέρα ούτε πατέρα και έπρεπε να δουλεύει σκληρά για να ζήσει. Κάθε πρωί ο Λάπιτς ξυπνούσε πριν ξημερώσει και άρχιζε να δουλεύει. Ενώ το αφεντικό του, ο Σκάουλερ ο παπουτσής, ακόμη κοιμόταν. Όχι, αλλά δεν με πείραζε κιόλας. Αγαπώ τη δουλειά μου, αλλά φοβάμαι μη θυμώσει το αφεντικό μου. Ό,τι και να κάνω, τα φέρεις μαζί μου. Μη φοβάσαι, Λάπιτς. Σκυλός που γαβγίζει δεν δαγκώνει. Το ξέρω, αλλά θέλω να περάσει κι αυτή η μέρα χωρίς τα κομματιά. Είμαστε παπουτσιέ μη χαροπά. Πολύ ασταυτερό! Μαζί μας σήμερα περνά. Σουμπιτή, σουμπιτού, σουμπιτά. Κάθε μέρα έχει πολλή δουλειά. Σουμπιτή, σουμπιτού, σουμπιτά. Παπουτσιέ είμαστε. Λάπιτς, τι κάνεις πάλι, τι φασαρία είναι αυτή! Τίποτα αφεντικό. Εδώ είναι χώρος δουλειάς, όχι παιδική χαρά! Μα αφεντικό, είναι έτοιμο τα παπούτσια, κοίτα! Τις μπότες του γιου του δημάρχου τις έφτιαξες. Θα έρθει όπου να είναι. Τι να του πω. Ότι δεν είναι έτοιμες. Κουνήσου. Άρχισε να δουλεύεις γιατί αλλιώς θα βρεθείς στο δρόμο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλά. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Ω, παιδά
Περάστε. Παρακαλώ, περάστε. Τι κάνεις εσύ? Καθίστε. Είναι πολύ μικρά. Και λέτε ότι είστε καλοί παπουτσίδες? Είναι εξωφρενικό. Μάλλον καλοί λύθοι μου φαίνεστε. Είναι η τελευταία φορά που μας βλέπετε εδώ μέσα. Έλα γε μου, φεύγουμε. Ως εδώ ήταν ανεπρόκοπε. Άχρηστε, τεμπέλια, καμάτι. Το παράκανες πια. Έχασα το πιο σημαντικό πελάτη εξαιτίας της απέσιας δουλειάς που κάνεις, κατάλαβες? Μα αφεντικό, εγώ... Δώστα μου εδώ. Αύριο θα κόβεις ξύλα όλη τη μέρα. Ή μάλλον θα κάψω αυτές τις άθλιες μπότες για να ζεσταθούμε. Καθάρισε τώρα εδώ μέσα. Αν μπορείς να το κάνεις και αυτό καλά. Κύριε Σκάουλερ. Λυπάμαι για τη συμπεριφορά του άντρα μου. Πάντα κρίνει πολύ αυστηρά τους ανθρώπους. Πρέπει να ξέρεις ότι δεν ήταν πάντα έτσι. Πριν από πολλά χρόνια η ζωή μας ήταν πολύ διαφορετική σε αυτό το σπίτι. Φαντάζομαι ότι του συνέβη κάτι πολύ άσχημο. Πολύ θα ήθελα να μάθω τι έγινε. Αχ, ήμασταν τόσο ευτυχισμένοι. Μήπως τον εξαπάτησε κάποιος? Όχι, όχι, Λάπιτς, όχι. Κάποια μέρα θα σου πω τι έγινε, αλλά πρέπει να μεγαλώσεις λίγο ακόμα. Τώρα όμως πρέπει να καθαρίσουμε εδώ μέσα, να το κάνουμε λαμπίκο. Μπρούστ, τι καλό σκυλάκι που είσαι. Σήμερα σου αξίζει ένα πολύ μεγάλο κόκαλο. Ωραία, είναι όλα εντάξει. Δεν ξέρω πώς θα τα κατάφερνα χωρίς εσένα, κυρία Σκάουλ. Σε ευχαριστώ που είσαι πάντα τόσο καλή μαζί μου. Θα έρθουν και καλύτερες μέρες για σένα, Λάπιτς. Τώρα ξέρω ότι ήρθε η ώρα να φύγω και να αποδείξω ότι ζεις πολύ καλύτερα όταν είσαι ευγενικός. Ήταν φυσικό να μην του κάνω. Το αφεντικό πήρε λάθος τα μέτρα. Αλλά πώς να του πω κάτι τέτοιο. Μάλλον πρέπει να φορέσω τις πότες μέχρι να ανοίξουν. Μετά θα τις φέρω πίσω στο αφεντικό μου. Γεια σου, Μπρούστερ. Εσύ και η κυρία Σκάουλερ θα μου λείψετε. Μην το ξεχάσεις, ε. Είμαι στη δουλειά και ποιος τ' ακούει το αφεντικό.
χωρίς το κακό αφεντικό μου. Μια χαρά. Καλημέρα. Καλημέρα. Χρειάζομαι λίγο ύπνο. Είμαι πολύ κουρασμένος. Σε πέρασε, παπά. Καλημέρα. Όχι, έτσι τα νιάτα έχουν αντοχές. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Άταχτα σκυλάκι. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο χαίρομαι που σε ξαναβλέπω. Ναι, Στέρι, νέμπισε. Μπράβο, αγόρι μου. Τώρα που έχω και εσένα μαζί μου, θα περάσουμε μια χαρά οι δυο μας. Καλημέρα. Καλημέρα. Γεια σου! Είμαι ο Λάπιξο, μαθητευόμενος παπουτσής. Κανένα πρόβλημα δεν είναι πολύ μεγάλο ή πολύ μικρό. Αλήθεια! Πώς σε λένε? Μάρκο! Και γιατί κλαις, Μάρκο? Μου είπα να προσέχω τις χήνες, αλλά αυτές το έσκασα και τις έχασα. Είμαι πολύ στενοχωρημένος και δεν ξέρω τι να κάνω. Θα τις ξαναβρούμε. Για πες μου, πού τις είδες τελευταία φορά? Εκεί πέρα, δίπλα στη λίμνη. Έλα, θα σε βοηθήσουμε εμείς να τις βρεις. Πάμε, Μάρκο, τρέξε, έλα. Έλα και εσύ, Μπρούστερ. Μην πεις ότι φοβάσαι το νερό. Ευχαριστώ. Θύμισέ μου να κλείσω τα αυτιά μου την επόμενη φορά που θα βοηθήσουμε κάποιον να πιάσει τις σχήνες του. Τι σαματάς. Ελάτε, καλό μου παιδί, φάε. Αν δεν ήσουν εσύ και ο Μπρούστερ εδώ, δεν θα βρίσκαμε ποτέ τις σχήνες. Μακάρι να μπορούσα να σας δώσω περισσότερο από ένα απλό φαγητό για να σας δείξω την ευγνωμοσύνη μου. Μπρούστερ, το ότι έπιασες τις σχήνες δεν σημαίνει ότι πρέπει να ξεχάσεις τους καλούς σου τρόπους. Δεν καταλαβαίνω.
καταλαβαίνω πως έκαναν οι χήνες τον Μπρούστερ να πετάξουν. Ναι, μάλλον θα έπρεπε να τις προσέχει αυτός αντί για μένα. Τον σέβονται πάρα πολύ. Αυτός είναι ο Μπρούστερ μας, ο δαμαστής των χινών. Ω, τι όμορφο σεντούκι. Φυλάτε κάτι σημαντικό εκεί? Πριν από χρόνια, όταν ήμουν πολύ μικρός, ο μπαμπάς μου έφυγε για να βρει δουλειά σε μια μακρινή χώρα. Σε αυτό το σεντούκι φυλάμε τους πολυτιμότερους θησαυρούς της οικογένειας, μέχρι να γυρίσει ο μπαμπάς πίσω. Αληθινός θησαυρός? Ελάτε, παιδιά, είναι ώρα να κοιμηθείτε. Αρκετές περιπέτειες δεν είχαμε σήμερα, ε? Μπορούσαμε ο σκύλος μου και εγώ να κάτσουμε μαζί σας. Περάστε μέσα οι δυο σας. Εδώ είναι το καλύτερο μέρος. Θα κάνουμε και ωραία παρέα. Μου φαίνεται ότι εδώ θα τη βγάλουμε. Όπως φαίνεται θα βρέχει όλη τη νύχτα. Ακριβώς. Γι' αυτό κλείσε τα ματάκια σου. Όνειρα γλυκά. Τα σύννεφα αρχίζουν να μαυρίζουν και οι
σκιές όλο και σκοτεινιάζουν. Όσο μ' αρέσουν οι κεραυνοί που πέφτουν, κάνουν όλα τα ζώα να τρομάζουν. Δική μου η νύχτα, δικός μου τόπος. Κάκος λύκος, αυτό είναι το όνομά μου. Κάκος λύκος που ζει μες στη νυχτιά. Κάκος λύκος, έρχομαι τώρα να σε πιάσω. Μέλβιν, τι σε έχει πιάσει? Τρέμεις σαν το φύλλο, κακομύρι μου. Μήπως φοβάσαι? Όχι, αφεντικό, είμαι μουσκίδι και κρυώνω. Μόνο οι ανόητοι βρέχονται και κρυώνουν. Μα εσύ πώς τα κατάφερες κι είσαι στεγνός? Εγώ χρησιμοποιώ το μυαλό μου. Δεν το έχω σε αχρηστία όπως εσύ, Λίδιε. Δώσε μου τώρα τα κλοπημαία. Δεν έφερα κλοπημαία σήμερα. Δεν έφερες? Τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν έκλεψα. Και μπορείς να μου πεις τι έκανες όλη νύχτα, βρωμερός κουλίκι? Περίμενα εσένα, αφεντικό μου. Μήπως ξέχασες ποιος είμαι? Με φωνάζουν κακό λύκο, βασιλιά του υπόκοσμου. Με φοβούνται σ' όλη τη χώρα. Τώρα θα σου δείξω τι κάνω σε κάτι άχρηστο σαν για σένα. Όχι, μη με χτυπήσεις, αφεντικό. Ξέρω ένα μυστικό. Μυστικό? Τώρα μάλιστα. Ναι, δεν θα το πιστέψεις, αφεντικούλη, αλλά στο σπίτι με τον μπλε αστέρι υπάρχει ένας πολύτιμος θησαυρός. Είσαι σίγουρος? Με ξέρεις τώρα. Ακριβώς. Πήγαινε τώρα αυτά τα κλοπημαία στην κρυψώνα μας. Έλα να με βρεις στο γνωστό μέρος. Και όχι λάδι, γιατί... Μπότες μου, χάθηκαν οι μπότες μου. Οι μπότες μου. Και αυτός ο βρωμολύκος χάθηκε μαζί τους. Πρόστερ, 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 ξύπνα, ξύπνα. Αυτός ο βρωμολύκος έκλειψε τις μπότες μου. Πρέπει να τις πάρουμε πίσω. Δεν θα τον αφήσουμε να τις πάρει, έτσι? Συνέχισε να ψάχνεις, Προύστερ. Πρέπει να τις βρούμε οπωσδήποτε. Δεν είναι δικές μου αυτές οι πότες. Πρέπει να τις επιστρέψω στον κύριο Σκάουλερ. Το υποσχέθηκα.
Όχι, πάλι έγινα μουσκεμα. Μπρούστερ, θέλω να σε ευχαριστήσω που μας έσωσες από το ψάρι. Αν μείνουμε έτσι θα βγάλουμε πτερύγια. Πάμε να στεγνώσουμε στον ήλιο, έλα. Πτερύγια. Πρέπει να σας πω ότι ο Πίκο και εγώ δουλεύαμε στο τσίρκο. Αλλά μια μέρα αρρώστησα και το αφεντικό έφυγε από την πόλη χωρίς εμάς. Όταν έγινα καλά, άρχισαμε να ψάχνουμε το τσίρκο. Περπατάμε τόσο καιρό. Κι εγώ περπατάμε τώρα μαζί. Εντάξει. Ας το γιορτάσουμε! Ας χορέψουμε! Θα ήταν πιο ωραία αν είχαμε και μουσική. Γιατί το λες αυτό? Σήμερα το πρωί κάποιος έκλεψε το μουσικό κουτί μου. Το έκλεψε? Ακριβώς. Έπαιζε ένα υπέροχο τραγούδι που μου άρεσε να το χορεύω. Πολύ παράξενο, το ίδιο έπαθα κι εγώ. Κάποιος έκλεψε τις μπότες μου. Μη στεναχωριέσαι όμως, θα τα ξαναβρούμε. Και το μουσικό κουτί σου και τις μπότες μου. Α, πολύ συγκινητικό. Δεν μπορείς να τον κάνεις να σοπάσει. Είναι πολύ φλίαρο, πουλί. Ο Πίκο είναι ότι μου απέμεινε από το τσίρκο. Έλα, μην το παίρνεις στραβά. Θα μείνουμε μαζί μέχρι να βρούμε το τσίρκο σου. Ούτε εμένα μ' αρέσει να είμαι μόνος. Τι κότσουρα! Μου φαίνεται ότι χρειάζεστε λίγη βοήθεια. Και βέβαια, ο γιος μου ο Μέλβιν έχει δύο μέρες να φανεί στο σπίτι. Δεν ξέρω πώς να τα βγάλω πέρα με τόσες δουλειές. Μην ανησυχείτε, θα σας βοηθήσουμε εμείς, γιαγιά. Ελάτε, παιδιά, πάμε. Μάλλον εμάς εννοεί. Πάμε, Μπρούστερ, έλα. Δεν έχω ξαναδεί τέτοια συνεργασία. Τι δυνατή που είστε δυο σας. Μπρούστερ! Μπρούστερ, μην κάνεις τόσο χαζές γκριμάτσες. Δεν είναι δίκιο, μόνο εμείς κάνουμε δουλειά. Συγγνώμη, ένα αστείο έκανα. Πάω μέσα να ανάψω τη σόμπα. Δεν ξέρω τι θα έκανα χωρίς εσάς, παιδιά μου. Ωραία, η φωτιά είναι έτοιμη. Πώς σε βλέπω να δουλεύεις, Πίκο. Ha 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 ha
Α, η δουλειά τελείωσε. Καλά πήγαμε κι εσύ. Ας τραγουδήσουμε όλοι μαζί. Είμαστε αγρότες και φίλοι καλοί. Όλη μέρα δουλεύουμε τη γη. Τη δουλειά μας πολύ αγαπάμε. Στα χωράφια πάμε από το πρωί. Είμαστε αγρότες και φίλοι καλοί. Με κρύο ή ζέστη είμαστε μαζί. Φίλοι μας είναι όλοι πλάσι. Η ζωή μας δεν θέλουμε να αλλάξει. Τίποτα δεν ανησυχούμε. Θέλουμε πάντα απλά να ζούμε. Ζω στην εξοχή, η ζωή είναι απλή. Έτσι ζούμε μαζί. Είμαστε αγρότες και φίλοι καλοί. Κι όλη μέρα τραγουδάμε μαζί. Δουλέψατε όλοι σκληρά και κερδίσατε το φαγητό σας. Υπάρχει αρκετό για όλους. Σερβιριστείτε. Στην υγειά σας. Βουργουρίστε στο μάχη μου. Πεινάω πάρα πολύ. Στην υγειά σας. Σκέφτηκα τι μπορούμε να φάμε κι εμείς. Με συγχωρείς. Ρωστέ, πηγαίνε και δένε. Πολύ μυστηριώδης έγινε, να ρωτιέμαι τι ιδέα της κατέβηκε. Ρίστε, τώρα και με αυτό είναι νόστιμο. Όπου είναι η Λίζα. Κυρίες και κύριοι, το τσίρκο των λουλουδιών σας παρουσιάζει τη μαγεμορφή Λίζα. Βουαλά! Μπράβο! Έλα μπροστά! Γρήγορα! Σιγά! Σιγά μην πέσεις! Γενναία! Είναι τόσο ψηλά χωρίς δίχτυ! Πολύ ωραία! Μπράβο! Σιγά! Μη φοβάται, Λιβέρκο! Πρόσεχε! Μπράβο σας! Πολύ ωραία! Μπράβο! Πολύ καλό! Νομίζω τώρα ότι θα θέλατε να τσιμπήσετε κάτι, παιδιά. Για πες μου, Λάπιτς, έμαθα ότι είσαι μαθητευόμενος παπουτσής. Γιατί δεν φοράς παπούτσια? Φορούσα τις πιο όμορφες μπότες του κόσμου, αλλά μου τις έκλεψα. Τώρα πρέπει να τις βρω για να τις επιστρέψω στο αφεντικό μου. Και εμένα, κάποιος έκλειψε το καλό μου σακάκι χθες το βράδυ. Και εμένα μου έκλεψαν μια κυψέλη γεμάτη με. Και από τη γιαγιά μου κλέψαν ένα χρυσό δαχτυλίδι. Εγώ αγόρασα ένα τσεκούρι και ένα φιάρι και χάθηκαν και τα δύο. Για στα δείτε, ένα λεπτό. Δεν μπορεί να είναι συμπτώσεις όλα αυτά. Μπορεί να ήρθαν πειρατές. Δεν υποπτεύεστε κανέναν? Κάποιον υποπτευόμαστε, αλλά δεν είμαστε σίγουροι. Αρκετά για απόψε, το συζητάμε αύριο. Κουραστήκαμε πολύ σήμερα. Πάμε για ύπνο, γιατί σε λίγο θα ξημερώσει. Καληνύχτα! Καληνύχτα! Και εσείς, παιδιά, μπορείτε να κοιμηθείτε στον αχυρόνα μου, σαν στο σπίτι σας. Ευχαριστούμε, είστε πολύ καλός. Καληνύχτα, όνειρο γλυκό! Thank you.
θα κάνω να βρούμε κι οι δυο τον ήρω της αγάπης το λάμπερο. Θέλω να ζήσω μαζί σου, εγώ να σε φροντίζω, να σ' αγαπώ όλο τον κόσμο, μαζί σου να το μοιραστώ. Το χέρι μου τώρα εσύ σαν το κρατάς, ο κόσμος αυτός μοιάζει για μας ένα λιμάνι αγάπης και χαράς. Το χέρι μου εσύ σαν το κρατάς, σαν το κρατάς. Τα αστέρια λάβουνε μόνο για μας. Ξυπνήστε, βοήθεια! Βοήθεια! Αχ, είναι τρομερό! Θα καεί όλη η ζωδιά μας! Ωδιά, ωδιά, τι κυμπάνει! Τράξτε, γρήγορα, πέσε φωτιά! Γρήγορα! Τράξτε! Έπιασε φωτιά ο χειρόνας του Μέρβιν! Τρέξτε! Φέρτε νερό! Γρήγορα! Τρέξτε! Βοηθήστε! Βοηθήστε να σβήσουμε τη φωτιά! Γρήγορα! Ελάτε να βοηθήσουμε όλοι! Όλοι! Φωτιά! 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 Από εδώ φέρτε νερό! Από εδώ! Γρήγορα να σβήσουμε τη φωτιά! Έλα μπροστά γρήγορα! Όλοι μαζί τρέξτε! Φωτιά! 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 Έτσι! Έτσι! Από εδώ! Από εδώ! Φέρτε νερό! Ρίξτε πολύ νερό! Ρίξτε νερό, παιδιά! Κοιτάτε το νερό όσο πιο ψηλά μπορείτε! Δεν περάσω! Νερό! Φέρτε και από εδώ νερό! Βοηθάτε! Ελάτε να σβήσουμε τη φωτιά γρήγορα! Κάποιος πρέπει να σκαρφαλώσει τη σκέπη, μόνο έτσι θα τη σβήσουμε! Ναι! Αυτό! Τρέξτε! Φέρτε κουβάδες! Φέρτε νερό και από εδώ! Λάπιτς! Νερό! Φέρτε κουβάδες γρήγορα! Φέρτε κουβάδες με νερό! Έλα! Γρήγορα! Γρήγορα! Ρίξτε! Ρίξτε νερό! Πέταξε στο ξύλο! Έλα μπράβο! Νιώσε! Βοηθήστε! Τρέξτε γρήγορα! Ελάτε! Τρέξτε! Ω, Θεέ μου, το καούμε! Πρόσεχε! Αν μπορούσα να βοηθήσω κι εγώ κάπως! Μπράβο! Μπράβο! Έτσι! Μπράβο, μικρέ, μπράβο! Έτσι κι άλλο νερό! Έτσι! Ω, Θεέ μου, τα κατάφερε! Κοιτάξτε τι έπαθε! Δεν έπρεπε να τον αφήσουμε να ανέβει μόνος του εκεί πάνω! Ήταν τόσο γενναίος, ούτε μια στιγμή δεν σκέφτηκε τον εαυτό του! Η σκόνη! Πιστεύω, οι πότες μου! Hey, κοιτάξτε αυτό! Βρήκα τις πότες μου! Εδώ μέσα!
Κοιτάξτε! Κοιτάξτε, ο Λάπιτς είναι ζωντανός! Φυσικά, τι περιμένατε! Ελάτε πάνω, έχει πολλές εκπλήξεις εδώ! Ζήτω, τα κατάφερε! Μπράβο! Ζήτω! Είσαι το πιο γενναίο παλικάρι που έχω γνωρίσει! Είδατε, να το φιάρι μου. Καλά το υποψιαζόμουν ότι ο Μέλβιν ήταν ο κλέφτης. Όχι, δεν είναι ο Μέλβιν το πρόβλημα. Όλοι ξέρουμε ποιος είναι ο κακός της υπόθεσης. Αυτός ο βρωμερός λύκος. Για ένα είμαι σίγουρος, αυτός ο βρωμολύκος έκλεψε τις μπότες μου. Καλά τα λες, ο βρωμολύκος κλέβει μαζί με το Μέλβιν και κρύβουν τα κλοπημαία στον αχυρώνα του Μέλβιν. Περίμενε να γυρίσει ο Μέλβιν και θα δεις τι θα πάθει μετά από όσα μας έκανε. Πάμε να το μοιάσουμε. Θα τα μετανιώσει. Λάπιτς, είσαι πάρα πολύ γενναίος. Κανείς άλλος δεν τόλμησε να κάνει αυτό που έκανες εσύ. Το μουσικό κουτί μου, το ξαναβρήκα. Η περιπέτεια του μικρού μας Λάπιτς συνεχίζεται στο δεύτερο μέρος. Μείνετε μαζί μας. Μετά το τέλος της ταινίας θα δείτε σκηνές από άλλες μας ταινίες. Take my hand and let us fly to the stars.